Και ξεκινάμε μετά από μια στάση. Πάμε για Κοσμαδέη. Και αξίζει να έρθεις και καλοκαίρι αλλά και χειμώνα, μιας και από εδώ υπάρχει και παράδρομος. Όσοι δεν το γνωρίζετε, υπάρχει και παράδρομος για το Σεϊτάνι. Μπορείς να πας δηλαδή πάρα πολύ κοντά στο Σεϊτάνι με αμάξι ή μηχανή. Δεν ξέρω στη κατάσταση είναι ο δρόμος βέβαια, δεν έχω πάει ποτέ, αλλά αξίζει. Ξέρετε πως οι μοτοταξιδιωτικές έτσι αυτές βόλτες που μοιράζομαι και μαζί σας, να σας πω την αλήθεια ότι δεν βάζω και πάρα πολλά πλάνα διαδρομής. Εντάξει, μπορεί να είναι βαρετό, καταλαβαίνετε, για τις ανάγκες του βίντεο. Όμως κάποιες διαδρομές, όπως καλή ώρα αυτή, δεν μπορώ να μην τη βάλω, να τη δείτε. Δείτε εδώ τώρα, έχει πέσει πάρα πολύ, σαν σκοτάδι είναι εδώ, λες και είναι νύχτα. Αυτό είναι κομμάτι της βόλτας και όσοι θέλετε να δείτε μόνο ταξιδιωτικό έτσι βιντεάκι, νομίζω πως το ευχαριστιέστε και δεν το βαριέστε. Φυσικά εντάξει, έχω τον ήχο του βίντεο, αλλά παίζει και μουσικούλα έτσι λίγο στο background, ίσα να είναι πιο αρεστό στο αυτή. Εδώ στα αριστερά μας βλέπουμε και το Καρλόβαση. Παρεβαίνουμε υψόμετρο. Από εδώ είναι ο παράδρομος για Μεγάλο Σεϊτάνι. Ίσως πάμε κάποια μέρα, έχω απορία να δω πως είναι. Όπως θα δείτε και στη συνέχεια, το βίντεο σήμερα έχει πάρα πολλές εικόνες και κυρίως φθινοπορεινές, αλλά θα δούμε και πεζοπορία, θα δούμε και μηχανή. Είναι ένα ωραίο βιντεάκι, δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει. Το φτιάχνω πρώτη φορά σε τέτοιο στυλ, μιας και πρώτη φορά είμαι μαζί με άλλον, κάνουμε μαζί βίντεο, και θέλω να μου γράψετε σε σχόλια πώς σας φαίνεται, αν σας αρέσει, αν σας φάνηκε βαρετό, ξέρω εγώ, αν το είδατε μέχρι εδώ που τα λέω αυτά, γιατί μπορεί να φύγατε, εντάξει, δεν είναι όλα αρεστά σε όλους. Περιμένω τη γνώμη σας κάτω από αυτό το βίντεο με ένα σχόλιο. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο χωριό Κοσμαδέη. Το είχαμε ξαναεπισκεφθεί πιο παλιά με την Μαρία που πήγαμε στο Κακοπέρατο,
αλλά ήταν εντωμεταξύ ίδιος καιρός ακριβώς, με λίγο περισσότερα σύννεφα, χαμηλά έτσι, χαμηλή νέφωση. Δείτε εδώ εικόνες, δείτε εικόνες που σας χαρίζω. Δεν θα μπούμε μέσα στο χωριό. Αυτή τη στιγμή θα πάμε από εδώ, μοναστήρι που λέει Ζωδόχος Πηγής και Κοπέρατο. Το πρώτο κομμάτι είναι έτσι τσιμεντένιο, το επόμενο είναι χώμα. Ετοιμαστείτε για πολύ όμορφες βουνίσχες εικόνες από εδώ και πέρα. Δείτε χρώματα, δείτε εικόνες. Πω, υπέροχο. Υπέροχο, παιδιά. Σε κάνει να μην νομίζεις ότι είσαι Σάμο, ότι είσαι κάπου ψηλά πάνω, κεντρική Ελλάδα. Είναι τόσο σκοτεινά εδώ, δεν ξέρω τι βλέπετε εσείς. Εγώ βλέπω ότι είναι πάρα πολύ σκοτεινά. Κάτσε να βγάλω το αντισπύρι γιατί δεν περπατάει καθόλου. Προχωράω μπροστά, ρε. Εντάξει, μπορεί να χρειάζεται να κάνουμε και καμιά χαζομάρα μικρή. Να μην έχουμε αντισπίν. Το περνάς αυτό! Δεν μπορώ να βγάλω. Είναι κάμερα πίσω ή έφυγε? Είναι. Εντάξει. Δεν μπορώ να το βγάλω, ρε. Έχει το σπόρτερ, γι' αυτό ρε, αφού έχει το σπόρτερ πάντα. Άμπρα πως το user, ρε, ναι. Άντε γαμίσου, λέω κι εγώ. Κάτω, άσε το καλό, εντάξει, πάμε. Τα λέω κι εγώ. Εντάξει παιδιά, δεν είμαι της τεχνολογίας, με κατηγορείτε. Και επειδή τα έχουμε, είμαστε, εντάξει, δεν είναι ανάγκη ότι ξέρουμε τα δουλεύουμε κι όλα. Σιγά σιγά. Προς προφήτη ηλία. Ηρεμούμε από εδώ και πέρα.
Κάτσε ρε φίλε να τη βάλω λίγο σε σένα, να πάρω και από μένα. Άμα κάνει boom. Εδώ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Μετά ακόμα με τα λάστιχα. Θες να βήσουμε εδώ? Αυτά είναι. Είπαμε, έχει και πεζοπορία το βίντεο. Πολλά πλάνα, λεπτομερία από την πεζοπορία δεν σας δείχνω, γιατί τα έχουμε δει σε προηγούμενο βίντεο και αν όχι θα το βρείτε πάνω δεξιά στην οθόνη. Η διαδρομή γενικότερα δεν είναι δύσκολη, υπάρχουν όμως κάποια σημεία τα οποία είναι λίγο ανηφορικά. Θα ζοριστείτε όποιος έρθει, αλλά στις εικόνες που θα δείτε σε λίγο αξίζει μια επίσκεψη εδώ στο Φαράκι. Εδώ είναι τα δύσκολα λίγο, μετά δεν είναι ωραία, είναι normal. Θα δείτε τώρα μόλις βγούμε πάνω, live. Αχα. Σας είπα στο άλλο βίντεο εκεί στο Γκέρικ. Γερνάω, δεν είμαι σαν και τότε που ήρθα. Δείτε εδώ. Εκεί είναι το μοναστήρι. Το Φαράκι Κακοπέρατο εδώ στη Σάμο είναι από τα πιο βαθιά, όμως δεν γνωρίζω ακριβώς τις αναλογίες, ύψος, βάθος κτλ. Αλλά για ύπαρξη σε νησί είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το μονοπάτι, για να καταλάβετε, τελειώνει κάπου εκεί πίσω μου. Δεν είναι μεγάλο, απλώς το πιο δύσκολο κομμάτι είναι αυτό. Και φυσικά η σφίγγα. Για περισσότερες λεπτομέρειες σας είπα, μπορείτε να δείτε το βίντεο που του επισκέφθηκα και δίνω πάρα πολλές λεπτομέρειες εκεί. Αλλά και αυτό να δείτε, δεν έχω πρόβλημα. Δεν πειράζει, κατέβα. Παρασκάμπασης. Έτσι το λέμε εδώ. Άμα κάνουμε κανένα λάθος λέμε παρασκάμπαση. Έχει αρκετό αεράκι σήμερα. Το ακούτε φαντάζομαι. Αλλά οκ. Κολώνουμε βρε. Πότε πλησίες είναι εδώ? Πρέπει να της οδόχου πηγής, ξέρω κι εγώ.
ένα πανέμορφο μέρος, ένας πανέμορφος τόπος και τώρα θα ανεβούμε και μέσα στη σπηλιά. Θα σας δείξω και λίγο το κλεισάκι από μέσα. Πάμε. Για να μπείτε μέσα βλέπετε ανεβαίνετε έτσι σκαλάκια τα οποία είναι, δηλαδή τα βράχια είναι ακριβώς από πάνω σου. Θέλει προσοχή να η τσάντα μου βρίσκει φαντάζομαι. Ένα από τα πιο όμορφα μέρη για εξοκλήσια εδώ στη Σάμο. Δείτε. Εδώ μέσα είναι η σπηλιά, πίσω το κλεισάκι της Ζωοδόχου Πηγής ή Πέρα Παναγία, μπορεί να τα ακούσουμε. Πάμε να δούμε μερικά πλανάκια. Τα κατσίκια εδώ μας κάνουν επίθεση. Πεζοπορία με αρκετό αεράκι όπως βλέπετε, αλλά ήταν ωραία. Ελπίζω να σας άρεσε. Πήγαμε στην Παναγία και συνεχίζουμε, δεν τελειώνει εδώ. Έχει κι άλλο. Κι άμε πώς. Γελάει. Αυτή η κορμή που βλέπετε τώρα πίσω πιθανώς είναι από κεραυνό, παλιά χτυπημένα. Και εδώ και εδώ δεν νομίζω πως είναι από φωτιά. Μπορεί. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώνει το βίντεο. Εδώ στο που αφήσαμε τις μηχανές βλέπουμε η τρασαλπάρα, συμπάκι. Ωραίο. Παλιά αγάπη είπαμε. Σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το μοτοταξιδιωτικό πεζοπορία βίντεο και ως το επόμενο, άντε στε.